Γεια σε όλους! Είμαστε το κανάλι LPS Lisa. Τέλος πάντων. Είναι το πρώτο μου βίντεο. Θέλω να ξέρετε ότι λατρεύω το LPS Lover. Θα κάνω και μερικά αγγλικά βίντεο και αφιερώματα. Αυτοί είναι όλοι οι φίλοι μου. Και τώρα θα σας το συστήσω λίγο. Εμένα με λένε Σοφία. Την μαϊ μου τον λένε Μπόμπι. Περίεργο, Την Αγελάδα Μιχάλη. Ας μας τα πούνε οι ίδιοι βασικά. Γεια, με λένε Μπόμπι. Ναι, περίεργο όνομα. Και μπουμ, μπουμ, μπουμ. Ήρθε η ώρα για την Αγελάδα. Γεια, με λένε Μάικ. Λατρεύω το ποδόσφαιρο και είναι cool. Δεν κάνω μια κατάληξία μου ποτέ. Και γιατί είπα μου, γιατί είμαι Αγελάδα γιο μου, ναι. Γεια σας. Είμαι η Πουντ. Πλάκα σας κάνω. Αυτό θα ήταν αγιαστικό όνομα. Μου λένε Νταϊάννα. Αλλά μου άρεσε πιο πολύ το Άννα. Δεν νομίζετε κι εσείς? Με λένε Ρόκι και είμαι παγώνη. Περίεργο, γιατί δεν είμαι πετσόπα. Είμαι Playmobil. Αλλά τέλος πάντων, παίρνω μέρος σε αυτό το βίντεο. Είμαι ο μόνος που μπορεί να το κάνει εδώ μέσα αυτό. Γεια σας, είμαι Τέλειο Ρόλιο, είμαι Φιλανοτέιλ. Είμαι πιο μικρή εδώ μέσα και θέλω να πάρω το κανάλι επιτέλους. Δεν θα το πάρεις. Γεια. Με λένε Σπάρκι, ναι, όμως είμαι ο δεύτερος Σπάρκι. Αν το πεις στα αγγλικά είμαι ο SS και ότι είμαι ο second Σπάρκι. Αστείο, Δεν είμαι αστείο σαν το Σπάρκι. Γεια σας. Είμαι η Σάρα και μου αρέσει πολύ να μιλάω έτσι και μου αρέσουν πάρα πολύ τα μπισκότα και τα cakes. Και γιατί έχετε μανία γιατί έχετε μανία να με ρίχνετε κάτω, δεν μπορώ να καταλάβω. Ναι, εντάξει. Μ' αρέσουν τα μπισκότα και είμαι και το χρώμα μπισκότου. Αρέσα. Γεια σας. Εγώ είμαι η Ρούμπι. Από το Ρουμπίνι. Λοιπόν, εγώ είμαι εδώ. Και μ' αρέσει πολύ τα βιβλία. Έχω κλείσει την γιαγιά μου, γι' αυτό βάζω σε φακούς επαφής. Τέλος πάντων, δεν είμαι σίγουρη αν μπορώ να το κάνω αυτό. Λοιπόν, είμαστε το LPS Lisa. Και σας λέμε ένα για κομμάτι. Χορός, ναι. Γουστάρω να χορεύω.